Μιχάλης Γεωργιάδης. Είμαστε στο Go Car και αυτή είναι η Ferrari Roma Spider, η Dolce Vita σε 4 τροχούς. Κάντε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube και ελάτε να τα απολαύσουμε. Η Ferrari έφτιαξε το τέλειο φάρμακο για οτιδήποτε μπορεί να σου χαλάει τη διάθεση. Μπαίνεις εδώ και δεν χρειάζεται περισσότερα από 13,5 δευτερόλεπτα για να τα ξεχάσεις όλα. Και λέω 13,5 και όχι 3,4 που είναι ο χρόνος για το 0% γιατί αυτή είναι μια Ferrari που φτιάχτηκε για να την απολαμβάνεις και όταν την οδηγείς αργά. Είναι ένα αυτοκίνητο που θέλει να σε κάνει να νιώθεις καλά από την αρχή. Πρώτα απ' όλα με την εμφάνισή της, από τη στιγμή που τη βλέπεις. Σε αντίθεση με τις άλλες σύγχρονες Ferrari, γεμάτες αεροδυναμικά βοηθήματα και κοψίματα, στη Roma Spider έχει δοθεί έμφαση στο βασικό σχεδιασμό. Η Shark Nose μάσκα και η offset τροχή 20 ίντσες εμπρός και 21 πίσω της δίνουν μια επιθετική στάση, σαν να έχει πατήσει δυνατά στα πίσω της πόδια και είναι έτοιμη να επιτεθεί. Τα μικρά σχιστά εμπρός φώτα είναι αμφιλεγόμενα, ναι, αλλά αντιμετωπίζοντας τη Ferrari με θετική διάθεση για 1002 λόγους, τα έχουμε εν τέλει συνηθίσει. Οι αρχετυπικές για GT αναλογίες θέλουν την καμπίνα τραβηγμένη τέρμα πίσω, ως οπτικό αντίβαρο στη μακριά μούρη. Το φουσκωμένο στο κέντρο καπό μοιάζει σαν ένα μεταξένιο σεντόνι ακουμπισμένο ανάλαφρα στον πανίσχυρο V8. Πίσω, τα φώτα είναι κομμάτι των πάνελ του αμαξώματος, για να περιοριστεί ο χώρος που καταλαμβάνουν εσωτερικά οι καλωδιώσεις και να δοθεί στους σχεδιαστές περισσότερη ελευθερία για το εντυπωσιακό diffuser και τις 4 κάνες των εξατμίσεων. Αφαίρεσαν ένταση και πρόσθεσαν καλούς τρόπους για να φτιάξουν ένα αυτοκίνητο με το οποίο μπορείς να γυρίσεις όλη την Ευρώπη και όλο τον κόσμο. Αυτή την αίσθηση συντροφικότητας, σιγουριάς, ευκολίας σου βγάζει. Είναι εξαιρετικά καλοφτιαγμένο, εκτός από άνετο, και δείχνει ότι οι επιδόσεις του είναι προσβάσιμες από μια πολύ μεγαλύτερη γκάμα οδηγών. Δεν σου βάζει δύσκολα. Το πλαίσιο είναι αλουμινένιο, ελαφρύ για τα 4,6 μέτρα του αυτοκινήτου. Η μετατροπή από κουπέ σε κάμπριο κόστισε στη ζυγαριά μόλις 84 κιλά και η αναλογία κιλών ανά ύπο είναι 2,5. Από το τιμόνι, από την αμεσότητά του, καταλαβαίνεις ότι είναι ένα πραγματικό σπορ αυτοκίνητο. Στην αρχή δείχνει μαλακή. Προφανώς η έμφαση έχει δοθεί στην άνεση, στη ρύθμιση της ανάρτησης. Αλλά στο τιμόνι υπάρχει ακόμη το μανετίνο. Στρίβεις 2 ή 3 θέσεις προς τα δεξιά και μετά όσο περισσότερο πιέζεις, τόσο καλύτερη γίνεται. Απλώς εδώ είναι ίσως η μόνη Ferrari που για δημόσιο δρόμο δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις την έξτρα ρύθμιση Bumpy Road. Η ανάρτηση είναι όσο μαλακή πρέπει για τους πιο δύσκολους επαρχιακούς δρόμους. Η θέση οδήγησης είναι τέλεια, όχι μόνο γιατί τα πεντάλ είναι άψογα και τερματισμένα και το τιμόνι πέφτει στα χέρια σου εκεί ακριβώς που το θες και έχει αυτές τις άψογα σχεδιασμένες λαβές για να το κρατάς συνέχεια να σου δίνει αυτή την γεμάτη αίσθηση από το δρόμο, αλλά κυρίως για το πώς επιδρά στην ψυχολογία σου. Αν ξεχαστείς και αποφύγεις να κοιτάξεις τον καθρέφτη για λίγα λεπτά, η στάση του σώματος εκπέμπει μια γοητεία και πολύ σύντομα αρχίζεις να νιώθεις κάτι ανάμεσα σε Brad Pitt, George Clooney ή Jason Statham. Η καμπίνα υιοθετεί τη σχεδιαστική φιλοσοφία δύο ξεχωριστών σιαμαίων μονοθεσίων που είδαμε και στην Purosangue. Η σχεδίαση δίνει την ίδια προσοχή και στους δύο, αν εξαιρέσουμε το γεγονός ότι μπροστά από τον οδηγό υπάρχει ένα σετ πεντάλ και ένα τιμόνι. Στην κεκλειμένη κεντρική κονσόλα φιλοξενείται η οθόνη 8,4 ιντσών για τον κλιματισμό και το navigation. Η ποιότητα κατασκευής είναι κορυφαία και η προσοχή στην παραμικρή λεπτομέρεια του φινιρίσματος σχολαστική. Αν και φορτωμένη ψηφιακή τεχνολογία, οθόνες και πλήκτρα αφής έχει ακόμη και μάλλον θα έχει πάντα την πολυπόθητη αίσθηση του χειροποίητου. Η Ferrari είναι πολύ περήφανη για τον ενσωματωμένο στην πλάτη του πίσω καθίσματος ανεμοθράφστη. Περιορίζει το στροβιλισμό του αέρα στην καμπίνα,
επιτρέποντας χαλαρές κουβέντες ακόμη και με μεγάλη ταχύτητα και περίτεχνα χτενίσματα. Η Ρώμα είναι η πρώτη Ferrari με μια πλήρη σουίτα συστημάτων υποβοήθησης της οδήγησης. Απαραίτητα για την ασφάλεια, αν και κάπως ατέριαστα, αν μιλάμε για ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Σημάδι των καιρών, αλλά και υπονοούμενο, ένα ακόμη, για τον καθημερινό χαρακτήρα της Roma Spider. Πόσο διαφορετική λοιπόν είναι η εμπειρία οδήγησης σε σχέση με τις άλλες Ferrari? Νομίζω την απάντηση αυτή θα πρέπει να τη δώσει ο συνοδηγός. Γιατί αυτοκίνητα όπως η 296 σε βάζουν στη διαδικασία να το οδηγήσεις τόσο έντονα που δεν σου αφήνουν το περιθώριο για τίποτα άλλο. Και ο συνοδηγός, εδώ που τα λέμε, δεν πρέπει να περνάει και τόσο καλά. Ενώ εδώ μπορείς για ώρα να οδηγείς χαλαρά και να έχεις μια κουβέντα με τον συνοδηγό σου χωρίς να νιώθεις ότι σπαταλάς άσκοπα το χρόνο σου ενώ βρίσκεσαι σε μια Ferrari. Η αεροδυναμική είναι μελετημένη ώστε ακόμη και με ανοιχτή την οροφή να μπορείς να κάνεις αυτή την κουβέντα χωρίς φωνές, ακόμη και με 120-130 χιλιόμετρα την ώρα στην εθνική. Με κλειστή οροφή η Ferrari λέει ότι η ηχομόνωση είναι αντίστοιχη ενός αυτοκινήτου με hardtop, ενός κουπέ. Τώρα που η 296 έχει βάλει τη μάρκα στην υβριδική εποχή, είναι ευτυχέστατη η συγκυρία να συναντιόμαστε ξανά με αυτόν τον φανταστικό V8 που έχει κερδίσει 5-6 φορές το βραβείο του κινητήρα της χρονιάς και όχι άδικα. Στη συγκεκριμένη υλοποίηση βγάζει 620 άλογα και 760 νιουτόμετρα ροπή. Με 7η και 8η, από τις 3 ως τις 5.750. Έχει και εδώ το Variable Boost Management, που κάνει τι πράγμα? Σου δίνει τη μέγιστη ροπή με τις μεγαλύτερες σχέσεις και στις υψηλότερες στροφές. Και παρότι έχουν κατεβάσει τον ήχο, είναι όσο άγριος, όσο οξύς πρέπει. Αυτά τα σκασίματα, τις αλλαγές. Το Σασμάν, οχτάρι διπλού συμπλέκτη, αντέχει 35% περισσότερη ροπή. Αλλά το kit του συμπλέκτη είναι 20% μικρότερο σε διάμετρο για να τοποθετείτε πιο χαμηλά. Η εξέλιξη δεν σταματάει ποτέ. Το πεντάλ του φρένου έχει πιο γλυκιά αίσθηση από την τραχιά που συνήθως έχουν τα carbon φρένα. Οι δίσκοι 390 mm μπρος, 360 πίσω. Έχουν όλη την απόδοση, τη δύναμη που χρειάζεσαι. Ανταποκρίνονται πλήρως στο ύψος των περιστάσεων. Βλέπεις μπροστά σε αυτό το μακρύ καπό και φαντάζεσαι ένα αυτοκίνητο έστω και λίγο υποστροφικό με το μεγάλο μοτέρ πάνω από τους εμπρός τροχούς. Τίποτα τέτοιο δεν συμβαίνει. Σημαδεύει εκεί ακριβώς που τη ζητάς, με φοβερή λεπτομέρεια. Χωρίς καν να δείχνει ότι προσπαθεί. Και μετά, με το θεϊκό e-diff, το καλύτερο διαφορικό στον κόσμο και το τόσο άμεσο γκάζι, μπορείς να τη ρυθμίσεις μέσα στη στροφή, να τη φέρεις στην ισορροπία που θέλεις. Το πλαίσιο δεν έχει την ακαμψία του διθέσιου της 296, προφανώς. Απ' την άλλη, αυτή η ελάχιστη ελαστικότητα, όπως και η λίγο περισσότερη κίνηση πάνω στην ανάρτηση, την κάνουν πιο φιλική. Σου δίνουν πολύ μεγαλύτερο περιθώριο να καταλάβεις πού είναι το όριο, να ετοιμαστείς, να αντιδράσεις. Είναι ένα από τα πράγματα που κάνουν την απόδοση της Roma Spider πιο προσιτή σε μια μεγαλύτερη γκάμα οδηγών. Όταν το ζητούμενο είναι οι απόλυτες επιδόσεις όταν κυνηγάς το χρονόμετρο, έχεις ένα ξεκάθαρο στόχο. Εδώ έπρεπε να φτιάξουν ένα αυτοκίνητο που να είναι Ferrari χωρίς να είναι σκληροπυρηνικό. Και το κατάφεραν. Γιατί η μάρκα έχει στα GT μια παράδοση αντίστοιχα μεγάλη και σημαντική όσο στα hardcore sport αυτοκίνητα που γεννιούνται από τους αγώνες.